Αντίστροφη μέτρηση για τα Χριστούγεννα και με το χαμόγελο όλοι εμείς από την παραγωγή της ΕΡΤ3, των ενθέτων της Διασποράς, θέλουμε για μια ακόμη φορά να επικοινωνήσουμε από άκρη ως άκρη τον ελληνισμό. Με την καρδιά τους γεμάτη Ελλάδα, όπου γης οι συνέλληνες γιορτάζουν. Από το Βόρειο Πόλο που θα πάμε να συναντήσουμε την καλή συνάδελφο που βρέθηκε εκεί για να ανακαλύψει τους δύο μοναδικούς εκεί Έλληνες ιδιοκτήτες εστιατορίου και φυσικά να μας βάλει μέσα στα παπούτσια του Άι Βασίλη στο δικό του σπίτι. Εκεί, μακρινά, στο Βόρειο Πόλο. Από εκεί και μετά θα πάμε να συναντήσουμε κυπριακά κάλαντα στο Μανχάταν, αλλά και την φίλη, την Ιουστίνη Φραγκούλη, που μας μιλά από την καρδιά του Zero Point, ακριβώς στον Άγιο Νικόλαο. Και όχι μόνο. Ο Πάνος ο Παπαδόπουλος, αφού έμαθε τους Σουηδούς να γιορτάζουν την ένδυση, τώρα τους μαθαίνει και τι θα πει ελληνικό έδεσμα. Τι χρειάζεται να έχουμε συνδετημόνες για ένα πετυχημένο γιορτινό τραπέζι. Φυσικά πολύ αγάπη στην καρδιά μας και τους δικούς μας ανθρώπους γύρω-τριγύρω. Πάμε όμως από το Το Sounds of Cyprus από τη Νέα Υόρκη εύχεται σε όλο τον κόσμο και ειδικά στην Κύπρο μας χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα. Από τη Διασπορά, όπου η μουσική μας αποδίδει, ας αγκαλιάσουμε το πνεύμα της ενότητας, διαδίδοντας χαρά και αγάπη πέρα από τα σύνορα.